Λέμε για το μακιγιάζ, λέμε για τα πινέλα, πώς μπορούμε να είμαστε πιο όμορφες, αλλά σαφώς αν δεν υπάρχει καλή βάση στο πρόσωπο και αν έχουν περάσει τα χρόνια, τότε πρέπει να, κάποιος να δράσει διαφορετικά. Είναι κάτι πολύ ωραίο και πολύ εντυπωσιακό αυτό που θα συζητήσουμε και θα δούμε σήμερα σε φωτογραφίες και στα χειρουργεία που έχει κάνει ο κύριος Σκούρας, ο Γιώργος Σκούρας, ο πλαστικός χειρουργός. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε που είστε εδώ. Θα ξεκινήσουμε με τις φωτογραφίες, να δούμε τα πριν και τα μετά, γιατί πραγματικά σας λέω είναι εντυπωσιακά τα αποτελέσματα και μιλάμε για μία νέα μέθοδο, καινοτόμα, facelift. Και ότι φεύγει όλο αυτό, πώς το λένε αυτό από το λαιμό, που είναι, δηλαδή αυτό δεν διορθώνεται. Όσο φωτοσκίες και να κάνεις, όσο και να προσπαθεί μια γυναίκα, εάν ο λαιμός έχει πέσει, να το πω εγώ απλά λαϊκά, δεν μπορεί να γίνει κάτι διαφορετικό. Σαφώς, έχετε απόλυτο δίκιο. Θα μιλήσουμε σήμερα για τη χαλάρωση στο λαιμό. Είναι ένα πρόβλημα πάρα πολύ συχνό. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο απασχολεί πάρα πολλούς ασθενείς. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο αποτελεί ένα πρώιμο σύμπτωμα της γύρανσης. Είναι από τα πρώτα σημάδια της γύρανσης. Βλέπω καθημερινά στο ιατρείο ασθενείς που τους απασχολεί το πρόσωπό τους, όλους αυτούς τους ασθενείς τους απασχολεί ο λαιμός. Μπορεί να τους απασχολεί και κάτι στο πρόσωπο, αλλά όλους τους απασχολεί ο λαιμός. Και αναφέρατε τις γυναίκες. Οι γυναίκες συχνά βλέπω ότι μπορεί να φοράνε φουλάρια για να κρύψουν τη χαλάρωση στο λαιμό. Οι άντρες από την άλλη, γιατί αποτελεί δυστυχώς και προνόμιο των αντρών, οι άντρες μου αναφέρουν ότι δυσκολεύονται όταν κλείνουν το γιακά τους, τους ενοχλεί. Φαίνεται άσχημα. Όταν έχει χαλαρό το λαιμό και κρέμεται, ας πούμε εδώ κάτι βλέπουμε και εδώ μια φωτογραφία, θα δούμε πώς έγινε μετά το χειρουργείο. Βλέπουμε αυτή, εδώ, ναι. Αυτή η μέθοδος πώς λέγεται? Η μέθοδος αυτή ονομάζεται πλατίσμα window. Και ο όρος αυτός είναι παραστατικός σχετικά με το τι κάνουμε στο χειρουργείο. Πλατίσμα είναι ο όρος πλάτισμα, προέρχεται από τον ελληνικό όρο πλάτισμα, που πλάτισμα είναι ο μύς του λαιμού, ο οποίος και αυτός χαλαρώνει με τα χρόνια και ουσιαστικά πρέπει να ανορθώνουμε και το μύ του λαιμού. Εδώ πέρα, αν δούμε πάλι την προεγχειρητική φωτογραφία, βλέπουμε δύο πτυχές στη μέση του λαιμού, εδώ πέρα, που αυτές είναι και χαλάρωση δέρματος. Αυτές συγκεκριμένα όμως είναι ο μύς του λαιμού που χαλαρώνει. Μάλιστα. Και αν δεν δράσει κάποιος σε βάθος, αν δεν δράσει ριζικά για να ανορθώσει και το μύ του λαιμού, τότε δεν θα το αντιμετωπίσει αυτό ούτε ριζικά, ούτε θα έχει ένα μακροχρόνιο αποτέλεσμα. Πηγαίνοντας λοιπόν στο μετά, βλέπουμε πώς έχουν διορθωθεί αυτές οι δύο πτυχές, έχουν φύγει, χωρίς να υπάρχει καμία παραμόρφωση, καμία αλλίωση χαρακτηριστικών. Είπαμε λοιπόν ότι η πρώτη καινοτομία της τεχνικής, όπως είπαμε, λέγεται πλατίσμα window. Πλάτισμα είναι ο μύς του λαιμού, window σημαίνει παράθυρο και αυτό ακριβώς κάνουμε. Κάνουμε ένα παράθυρο κάτω από το μύ του λαιμού, δηλαδή ανορθώνουμε ριζικά, ανορθώνουμε και τον μύ, όχι μόνο το δέρμα. Γιατί το δέρμα είναι ένας λεπτός ιστός και αν δουλέψουμε μόνο στο δέρμα θα έχουμε ένα πολύ βραχυπρόθεσμο αποτέλεσμα. Ενώ δηλαδή αυτό δουλεύει βαθιά, στο βάθος, βαθιά, κάτω από στο μυϊκό σύστημα. Και έχεις ένα αποτέλεσμα για μία ζωή. Ακριβώς, γιατί ανορθώνεις και τον μύ. Επομένως έχεις ένα πολύ μακροπρόθεσμο αποτέλεσμα. Η δεύτερη καινοτομία, πολύ σημαντική της τεχνικής αυτής, είναι ότι έχει αλλάξει σήμερα η φορά με την οποία ανορθώνουμε, ενώ στο παρελθόν τραβούσαμε σε μια ευθεία προς τα πίσω, σήμερα περιστρέφουμε, δεν τραβάμε. Δηλαδή, περιστρέφουμε από εμπρός και κάτω προς τα πίσω και πάνω. Και αυτό οφείλεται σε σύγχρονες μελέτες σε σχέση με τη γύρανση, που δείχνουν ότι και η γύρανση έρχεται περιστροφικά κατά την αντίστροφη έννοια. Δηλαδή, από πίσω και πάνω προς τα εμπρός και κάτω. Όσο περνούν τα χρόνια, δηλαδή, πέφτει προς τα κάτω. Ακριβώς, περιστροφικά πέφτει από πίσω και πάνω προς τα εμπρός και κάτω, γι' αυτό και χαλαρώνουμε πιο πολύ στο λαιμό και στην κάτω γνάθο. Ακριβώς. Επομένως, δουλεύοντας ακριβώς αντίστροφα σε σχέση με τη γύρανση, έχεις ένα πιο φυσικό αποτέλεσμα. Είναι εδώ η φωτογραφία. Βλέπουμε το μετά, για να καταλάβω, δηλαδή, μέχρι στιγμής, γιατρέ. Ναι. Το facelift, βέβαια αυτό γίνεται και πιο βαθιά, μας είπατε. Γινότανε, δηλαδή, πολλές φορές ήταν αφύσικο. Ένα τσίτωμα γινόταν. Ναι, τα αποτελέσματα. Στην ευθεία. Τραβούσαμε πιο πολύ σε μια ευθεία προς τα πίσω. Πλέον, και είναι μια τεχνική η οποία εφαρμόζεται εδώ και 2 χρόνια στη Νέα Υόρκη, και επειδή έχω την τιμή και τη χαρά να είμαι σε στενή επαφή με 2 κορυφαίους πλαστικούς στη Νέα Υόρκη, έχουμε τη χαρά να είναι το ίδιο περίπου χρονικό διάστημα να εφαρμόζεται και στην κλινική μας η τεχνική τόσο αυτή. Είναι καινούργια δηλαδή, παγκοσμίως. Ναι. Παγκοσμίως, με άριστα αποτελέσματα που μας αφήνουν πάρα πολύ ικανοποιημένους, που έχουν φυσικά αποτελέσματα. Φυσικό σημαίνει ότι απομονώνοντας τις μετεγχειρητικές φωτογραφίες του ασθενούς, δεν φαίνεται ένα πρόσωπο χειρουργημένο. Είναι έντονα τα αποτελέσματα όταν βάλουμε το προ και το μετά. Εδώ βλέπουμε άλλη μια προεγχειρητική φωτογραφία και να δούμε πώς έγινε στη συνέχεια. Εντάξει, και ο λαιμός αλλά και το πρόσωπο. Εδώ η διαφορά είναι, επειδή είναι και στο πλάι, είναι στο προφίλ, κυρία. Ναι. Είναι φαίνεται. Βλέπουμε εδώ έχει πρόβλημα και ο λαιμός και οι παριές. Κάνατε και άλλα πράγματα. Ναι. Πολύ σπάνια να πω ότι εφαρμόζουμε, πολύ σπάνια διορθώνουμε μόνο το λαιμό. Πολύ σπάνιο να έχει πρόβλημα ο λαιμός και να μην έχει και το υπόλοιπο πρόσωπο. Και για να έχουμε μια αρμονία στο αποτέλεσμα, πρέπει να διορθώνουμε πρόσωπο και λαιμό στο σύνολό τους. Άρα, τι γίνεται? Άρα,
επεμβαίνουμε, διορθώνουμε τόσο, τόσο επιφανειακά σε επίπεδο δέρματος, όσο και σε βάθος, και στο λαιμό, και στο πρόσωπο και στους κροτάφους. Με αυτό το ένα χειρουργείο. Με αυτό το ένα χειρουργείο, με μία αναισθησία, με μία ταλαιπωρία για τον ασθενή. Βλέπουμε δεν έχει σημάδια. Εδώ στο προφίλ, αν υπήρχε το οποιοδήποτε σημάδι, θα φαινόταν. Σε σχέση με τα σημάδια, δεν έχει. Επειδή έχει και εδώ σχέση το γεγονός ότι δουλεύουμε σε βάθος, επειδή είμαστε βαθιά, οι εντοβάθη ιστοί απορροφούν όλο το βάρος της στήριξης, το δέρμα κλείνει χωρίς να ζορίζεται καθόλου. Και επειδή η τάση στη γραμμή σεραφής είναι ο νούμερο ένα παράγοντας επούλωσης, δέρμα που κλείνει χωρίς να ζορίζεται, επουλώνει χωρίς να αφήνει σημάδια. Και δεν υπάρχει πρακτικά τίποτα που να προδίδει ότι ο ασθενής υπευλήθη σε επέμβαση. Άρα δεν υπάρχουν καθόλου σημάδια στην επιδερμίδα, γιατί δεν τη ζορίζετε, δεν την πιέζετε. Στο το δέρμα δεν τεντώνεται, αφαιρείται ό,τι περισσεύει. Μόνο. Ακριβώς. Όλη η δουλειά γίνεται ενδυμικά. Όλη η δουλειά, ακριβώς. Είναι κάτω, είναι στο επίπεδο του μειός. Να πω επίσης ότι η τεχνική αυτή, το γεγονός ότι δουλεύουμε σε βάθος, δεν μεταφράζεται σε περισσότερο πόνο. Δεν πονάει καθόλου η τεχνική. Στον ασθενή δεν δίνουμε χαρακτηριστικά παυσίπονα. Δεν δίνεται μετά. Δεν είναι ότι πονάει και δεν δίνουμε παυσίπονα. Είναι ότι δεν πονάει, δεν μάζεται ένα παυσίπονα. Δεν χρειάζεται παυσίπονα για αυτή την τεχνική. Η ανάρρωση είναι πολύ ήπια, δηλαδή εντός λίγων ημερών μπορεί να επιστρέψει στη δουλειά του. Στις κοινωνικές του υποχρεώσεις, σε μια εβδομάδα είναι μια χαρά. Όταν δεν κάνουμε και τα βλέφαρα. Το maximum που δίνεται δηλαδή είναι 7 μέρες. Ναι, υπάρχουν πολλοί ασθενείς, ιδίως όταν δεν έχουμε πειράξει τα βλέφαρα μαζί. Όταν κάνεις το πρόσωπο. Είναι ένα δύσκολο σημείο. Ναι, όταν κάνεις το πρόσωπο και το λαιμό, έχουμε πολλά παραδείγματα ασθενών που έχουν φύγει την πρώτη μέρα μετά. Γιατί συνήθως έχουμε μια διανυκτέρευση στην κλινική. Την πρώτη μέρα μετά φεύγουν και έχουμε πολλά παραδείγματα που δεν φαίνεται το πρόσωπο και ο λαιμός χειρουργημένοι. Την πρώτη μέρα μετά. Σαν μέσο όρο να πούμε τις 7 μέρες περίπου, όταν γίνεται και βλεφαροπλαστική μαζί με τα υπόλοιπα, αν έχουν χαλαρώσει και τα βλέφαρα δηλαδή, γιατί ο στόχος πάντα είναι να υπάρχει αρμονία, τότε πάμε περίπου στις 2 εβδομάδες. Σαφώς όμως εξατομικεύονται αυτά, δεν μπορούμε να είμαστε κάθετοι για την περίοδο ανάρρωσης, το ποια θα είναι ακριβώς η περίοδος ανάρρωσης. Σε αυτά στα οποία είμαστε κάθετοι, είναι το μόνιμο αποτέλεσμα, επειδή δουλεύουμε σε βάθος, ανορθώνουμε για πολλά χρόνια, και το φυσικό αποτέλεσμα. Προς Θεού δεν υπάρχει καμία αλλίωση χαρακτηριστικών, αλίμονο αν παραμορφώναμε πρόσωπα. Και το πρόσωπο απλά και ο λαιμός φαίνονται πιο ξεκούραστα μετά. Εγώ βλέποντας φωτογραφίες που πραγματικά είναι εντυπωσιακές, δεν μου δίνει την αίσθηση ότι έχει γίνει facelift. Μου δίνει την αίσθηση ότι βλέπω ένα πρόσωπο δεκαετίες πριν. Ακριβώς. Ένα επιτυχημένο. Καταρχάς επιτυχημένο. Δηλαδή κρίνεται... ότι είναι η ίδια γυναίκα πιο νέα. Αυτό. Αυτός είναι ο στόχος. Επιτυχημένο κρίνεται ένα facelift όταν δεν γίνεται αντιληπτό. Αν υποβληθεί ένας ασθενής σε facelift και του πούνε στη συνέχεια οι φίλοι συγγενείς του πολύ καλό το facelift που το έκανες, αυτόματα είναι αποτυχία το χειρουργείο. Οι συγγενείς πρέπει να λένε, οι φίλοι, ότι είναι ξεκούραστο το πρόσωπο που πήγες διακοπές και γύρισες. Και χαρακτηριστικό του φυσικού αποτελέσματος είναι ότι πολλές φορές οι ασθενείς έρχονται στο ιατρείο μετεγχειρητικά, γιατί καταλαβαίνετε ότι με αυτά τα χειρουργεία αναπτύσσονται άλλες σχέσεις με τους ασθενείς, ιδίως άμα τους πονάς, άμα τους αγαπάς και άμα κάθεσαι στο χειρουργείο 4-5 ώρες στον καθένα, που δεν γίνεται να το κάνεις αυτό άμα δεν τους αγαπάς και δεν τους βλέπεις σαν δικούς ανθρώπους. Αναπτύσσονται άλλες σχέσεις και έρχονται συνέχεια μετά και μας βλέπουν και με τον τρόπο αυτό μας ευχαριστούν. Και είναι μεγαλύτερη ευχαριστία αυτή. Κάθονται λοιπόν μετά και επειδή είναι φυσικό το αποτέλεσμα, ξεχνούν πώς ήταν το πρόβλημα. Και έρχονται και μας λένε, γιατρέ, πολύ καλό το αποτέλεσμα. Εντάξει, δεν είχα και ιδιαίτερο πρόβλημα. Εκεί είναι που τους δείχνουμε τις προεγχειρητικές φωτογραφίες. Ναι, οι φωτογραφίες είναι το πριν και το μετά. Σύμφωνοι. Η αλλαγή είναι πολύ πολύ μεγάλη. Είναι, αλλά επειδή το αποτέλεσμα είναι φυσικό μετά. Πάντα η μνήμη του ανθρώπου χειρουργή... κρατάει το καλό. Ακριβώς. Δεν μένει στο πώς ήταν παλιά. Ναι. Υπάρχει ηλικία. Κάτι υπάρχει, ας πούμε, που πρέπει κάποιος να σκεφτεί. Είπαμε και σε άντρες και σε γυναίκες. Ακριβώς. Είτε κάνεις μόνο το λαιμό, είτε παράλληλα κάνεις και κάτι άλλο στο πρόσωπο. Να σας πω ότι ο κανόνας εδώ πέρα είναι ότι καλύτερα είναι όταν είναι πρόσφατη η χαλάρωση. Όταν είναι πρόσφατη η χαλάρωση και πιο διακριτική είναι η αλλαγή. Και οι νεανικοί ιστοί αντιδρούν καλύτερα και στο χειρουργείο και διατηρούν καλύτερα και το αποτέλεσμα σε βάθος χρόνου. Και αλλιώς είναι, μπορεί να το καταλάβει ο καθένας, αλλιώς είναι στο χειρουργείο να χειρίζεσαι ιστούς οι οποίοι είναι σφυργηλοί ακόμα, απλά έχουν ένα μικρό επίπεδο χαλάρωσης. Και αλλιώς να χειρίζεσαι ιστούς οι οποίοι έχουν χάσει τη σπαργή τους, έχουν κρεμάσει, να το πω απλά. Τους επανατοποθετείς εκεί που ήταν, τους στερεώνεις με κάθε τρόπο που μπορείς, αλλά έχουν περισσότερες πιθανότητες να έχουν ένα πιο βραχύβιο αποτέλεσμα. Κάτι τελευταίο. Ναι. Ας πούμε, τα ράματα από πού γίνονται. Τα ράματα, να πω ότι. Φαίνονται. Δεν φαίνονται. Και αυτό έχει σχέση με την τεχνική που έχει σχέση με τρία πράγματα. Πρώτον, ότι το πρόσωπο έχει πολύ καλή αιμάτωση, άρα έχει πολύ καλή επούλωση. Δεύτερον, το γεγονός ότι τοποθετούνται σε φυσικές πτυχές που υπάρχουν στο πρόσωπο. Τρίτον και βασικότερον, έχει απόλυτη σχέση η τεχνική του χειρουργού, δηλαδή με το αν χειρουργεί εντοβάθη. Επειδή, όπως σας είπα και πριν, χειρουργούμε εντοβάθη και τοποθετούμε όλο το βάρος της στήριξης στους μυς, το δέρμα κλείνει χωρίς να ζορίζεται καθόλου.
Επομένως, δέρμα που κλείνει χωρίς να ζορίζεται, πουλώνει χωρίς να φαίνεται τίποτα. Μάλιστα. Επομένως, δεν υπάρχει κάτι πρακτικά που να προδίδει ότι υπευλήθη σε επέμβαση. Εντυπωσιακό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Σκούρα. Πάρα πολύ. Όσοι σε ενδιαφέρονται, όσοι, είπαμε, είναι και για άντρες, μπορείτε να ρωτήσετε κάτι παραπάνω. Ευχαριστούμε πολύ.